Ρε Γιάννο, εδώ έγινε πόλεμος στην Ουκρανία. Η Ρωσία μπήκε μέσα στην Ουκρανία, έγινε εισβολή και οι Ευρωπαίοι έκαναν 3 μήνες να αντιδράσουν. Δεν είναι έτσι που παίζεται το παιχνίδι στην Ευρώπη. Όχι, τούτο που λες, γιατί δεν είπαν τους Ευρωπαίους, γιατί δεν τους είπαμε. Πρέπει να τους πούμε. Να τους πούμε ρε φίλε. Άκουσες να τους είπαμε. Προφανώς εικάζω ότι τους είπαμε. Εικάζεις τους είπαμε. Εγώ του λέω ότι δεν τους είπα. Εντάξει. Ο Μαυρογιάννης είπε προχθές εδώ για μια συνέντευξη, νομίζω στην ΕΡΤ. Ξέρεις τι μου έλεγε ο Μαυρογιάννης, περίμενε, ο Μαυρογιάννης, επειδή μου λέει ο Μαυρογιάννης. Από ένα σημείο που είπε. Δεν τον πιστεύω ότι λέει ο Μαυρογιάννης. Να σου πω γιατί. Διότι δεν έμεινε ψέμα που δεν μου είπε. Εσένα. Βεβαίως. Εντάξει, να μην πάμε εκεί. Άρα, μην μου επικαλείσαι τι λέει. Να σου πω μια εκτίμηση που είπε. Είπε ότι μιλούσε για την Ευρώπη. Και είπε στη δημοσιογράφο. Τούτο λέει η Ευρώπη, και οι Ρώσοι, η Ευρώπη, το ένα. Δεν είναι έτσι που παίζει το παιχνίδι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και γιατί ο Μαυρογιάννης ξέρει καλύτερα από μένα την Ευρώπη, είναι το οποιοδήποτε. Όχι, δεν είπα ότι δεν ξέρει. Άρα γιατί μου επικαλείσαι τον Μαυρογιάννη, ο οποίος ήθελε να γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας. Να σου πω γιατί. Και όταν μιλούσε μαζί μου ήταν νατοϊκός, όταν μιλούσε με τον Χριστόφια δεν ήταν νατοϊκός. Για να γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας. Όταν ερχόμαστε από τη Λουκέρνη, μου εξυμνούσε τον Τάσον τον Παπαδόπουλο πώς επίδωσε πάνω στην καρέκλα τον Γενικό Γραμματέα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και μετά έλεγε ότι έγινε τι έγινε αυτές τώρα. Άρα. Σου μεταφέρω την άποψη Γιάννο για να την σχολιάσεις. Εδώ είχαμε έναν Τάσον Παπαδόπουλο. Είχαμε έναν Γλάφκο Κληρίδη. Είχαμε έναν Μακάριο. Μου θύμισε ο Σπύρος εδώ τους Εστραγώσα. Πήγαμε να κάνουμε την ιστορία μου σε Εστραγώσα. Γιατί τα έκανα θάλασσα. Δεν είχα στρατηγική. Δεν είχα στρατηγική. Είναι αυτό που λέμε στις διεθνείς σχέσεις στρατηγική. Και σε ρωτώ τώρα πάμε στο διατάφτα για να καταλαβαίνει ο κόσμος.